Και δίδεται η κίνηση για την πέμπτη υποδρομία. Lady Καπουτσίν θα φύγει διστακτικά μένοντας πίσω. Άντζης Γκέλ πετάγεται για το κεφάλι, έρχεται και η Ρίο Ντέβα σαν σεντάλ στη συνέχεια. Πιέζει απ' έξω η Ρίο Ντέβα, από μέσα έντονα και η Άντζης Γκέλ. Θα μείνει στο κεφάλι η Άντζης Γκέλ, θα μείνει δεύτερη η Ρίο Ντέβα. Στη συνέχεια προωθείται από την εξωτερική το νούμερο 8 η Αντίκλια, προσπερνώντας το νούμερο 5 την Sunset Dazzle. Ακόμα πιο πίσω η Storm Cutter, η Waze Boost Bus, Miss Penky, τελευταία Lady Capuchin. Πάμε σιγά σιγά για τα τελευταία μέτρα πλέον. Σε λίγο θα μπούμε στην τελική ευθεία. Εδώ η Άντζης Γκέλ μπροστά, απ' έξω μόνιμα η Ρίο Ντέβα. Πιο έξω έρχεται η Αντίκλια, πίσω του Σκαραδοκή Sunset Dazzle. Στη συνέχεια η Miss Penky και στην τελική ευθεία. Η Άντζης Γκέλ είναι μπροστά, Ρίο Ντέβα επιμένει και από την εσωτερική. Sunset Dazzle προσπαθεί απ' έξω και η Αντίκλια. Όλα θα κρυθούν στα τελευταία μέτρα. Sunset Dazzle θέλει να βρει πέρασμα από την εσωτερική, μήπως και προλάβει. Αλλά η Άντζης Γκέλ κρατά ένα σταθερό βήμα. Έρχεται και η Αντίκλια πιο έξω, υποχωρεί η Ρίο Ντέβα. Νούμερο 1, Άντζης Γκέλ είναι αυτή που θα πάρει την νίκη για την δεύτερη θέση. Sunset Dazzle απ' έξω, η Αντίκλια τέταρτη, η Ρίο Ντέβα. 1-5-8-7. 2-2, ο Νίκος Μιχαηλίδης με την Άντζης Γκέλ. Εδώ και πάλι τα τελευταία μέτρα. Με την Άντζης Γκέλ να κρατά μέχρι τέλους. Αποκρούει και τις τελικές επιθέσεις από την Sunset Dazzle στην εσωτερική και την Αντίκλια απ' έξω. Υποχώρησε τέταρτη η Ρίο Ντέβα. Η τετράδα που είχε ξεχωρίσει, όπως θα θυμάστε, μέχρι τέλους. 1-5-8-7. Miss Penky πιο πίσω. Waze Boost Bus, στη συνέχεια Lady Capuchin, τελευταία η Storm Cutter. Λοιπόν, ο κύριος Κουτσομίτης είναι μαζί μας. Κράτησε μέχρι τέλους η Άντζης Γκέλ. Δεύτερη συνεχόμενη νίκη, τέταρτη συνολικά, αν δεν κάνω λάθος, επιβεβαιώνοντας την ιδανική κατάσταση, αγωνιστική κατάσταση που το είδαμε ήδη και από την προηγούμενη συμμετοχή της. Ναι, είναι αλήθεια. Έκανε με ένα πεντάμινο τώρα, με κορύφωση τον τελευταίο μήνα, που είναι στην καλύτερη κατάσταση της ζωής της. Δηλαδή, έχω αρχίσει και παραμυθιάζομαι ότι μπορεί να, με τα ελαφριά κιλά που έχει στις ΒΙΕ, μπορεί κάτι να κάνει και εκεί. Γιατί θεωρούσαμε μέχρι πρώτη μια πολύ μέτρια φοράδα. Πέρασε την κλάση πολύ γρήγορα σχετικά από τότε που ανέβηκε από το Σίγμα Ταφ. Αυτό δείχνει πόσο εξέλιξη είχε, μάλλον πόσο φόρμα είχε. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα εξέλιξη, είναι θέμα φόρμα και είναι και θέμα τη πολύ καλή συνεννόηση που είχε με τον Νίκο τον Μιχαηλίδη. Ο οποίο επέλεξε πολύ σωστά με το εσωτερικό start να μην αφήσει τι εξωτερικά, μάλλον ταχύτερε αντίπαλε να του πάρουν το κεφάλι, διότι με το μέσα start. Αν αφήσεις την πρωτοπορία σε άλλο κάποιο απ' έξω, μετά μπορεί να πάθεις πολλά πράγματα. Να χάσεις τη θέση σου, να φας χώματα, να δυσφορήσεις. Οπότε επέλεξε πολύ σωστά, νομίζω, να πιέσει τη Ρίο Ντέβα, που ήταν απ' έξω, που είναι μάλλον γρηγορότερη από αυτήν. Και αυτή η επιμονή του βγήκε γιατί ήταν πολύ καλά η φοράδα και άντεξε στις επιθέσεις των αντιπάλων και κέρδισε δίκαια. Είχαμε πολλές ατυχίες σήμερα και διάφορα γεγονότα. Ελπίζω κάποτε να σταματήσουν τα γεγονότα, γιατί είναι πολλά περίεργα συμβαίνουν σήμερα. Έτσι. Περίεργα πράγματα, πρωτοφανή, ας πούμε. Αυτό το πράγμα με τη Sky Ballerina είναι άλογο, δεν το έχει ξαναδείξει και ήταν μεγάλο φαβόρι του κοινού. Εντάξει, ελπίζω να σταματήσουν κάπου εδώ τα γεγονότα, γιατί βέβαια εκεί στάθηκε τυχερή η Άντζης Γκέλ. Θεωρώ ότι η Sky Ballerina με τον ισουργισμό αυτό και τη φόρμα που είχε δείξει και την κατάσταση στην οποία ήταν στην επίδειξη, δύσκολα θα την κερδίζαμε σήμερα, έτσι όπως ήταν τα πράγματα. Αλλά ήμασταν τυχεροί σε αυτό το κομμάτι. Ελπίζω αυτές οι ατυχίες να σταματήσουν έτσι κι αλλιώς πάντως, γιατί δεν έχει νόημα. Είναι πολύ κακό για την ιδιοκτησία, για τους επαγγελματίες, που όλο αυτό το πράγμα είναι πολύ κακό. Και δεν ευθύνεται κανένας, είναι τυχαίο γεγονός μάλλον. Έτσι όλα πιστεύω τουλάχιστον.